παλιά στην περιοχή, εκεί. Θα συλληφθεί σε θέση offside το Ρωσίνη. Να ρε! Καλώς τον μπουρμπουτσουλούκι μου. Εδώ είσαι. Πού να είμαι. Όχι ρε γάμο, το την έχασε την μπάλα. Τι είναι η μπάλα ρε ηλίθεια για να τη χάσει, τα κλειδιά σου είναι. Να σου πω, Ηλία. Να μου πεις κοριτσάρα μου. Πού ήμουν εγώ όλη μέρα σήμερα? Πού ήμουν εγώ όλη μέρα σήμερα? Ξέρω εγώ στη δουλίτσα σου. Είχα ρεπό σήμερα, Ηλία. Κάπου θα ήσουν. Κάτσε να δούμε αυτό το φοβερό αγώνα. 0-0 είναι, Τι τους κάνουνε ρε γαμώτο όλες και τρέχουν όλη μέρα από πίσω τους? Όχι, τι τους κάνουν και το μόνο τους άγχος είναι μήπως και τους κερατώσουν. Σινεμά πήγες? Παρακολούθησες? Πες μου, με παρακολούθησες? Όχι καλέ, εγώ τον αγώνα παρακολουθώ. Πρέπει οπωσδήποτε να κερδίσουμε. Ηλιά, ας το διάλο. Ας το διάλο. Αυτό έλεγα κι εγώ όλη μέρα. Ας το διάολο τη μέρα μου ξημέρωσε. 5 υποθέσεις πήρα σήμερα. Και μία της Βάρκιζας 6. 6 υποθέσεις, φτού μου. Και εγώ γιατί τρέχω από ξαδέρφη σε ξαδέρφη? Να πάρω και μία στην κόρη του, θα μου πέσουν πολλές. Γιατί θέλεις να σπάσω την ανία στη σχέση μας? Δεν θα την πάρω. Ηλία, δεν νοιάζεσαι πια για μένα? Πώς δεν νοιάζομαι, αφού παρήγγειλα πίτσα για να μην μαγειρεύεις βραδιάτικα. Θα